Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε το δεύτερο μισό αυτού του υπέροχου θεάματος με τους σπουδαιότερους πρωταγωνιστές στον κόσμο. Αν η φάση των ομίλων περίμενε ένα είδος σιγουριάς για τις μεγάλες ομάδες, εδώ πλέον τα πράγματα είναι ο θάνατός σου, η ζωή μου. Ένα και μόνο λάθος αρκεί για να σε στείλει στο γκρουπ των 16 ομάδων που δεν τα κατάφεραν και έχουν αποκλειστεί. Ακούμε τώρα τον εθνικό ύμνο της Κολομβίας. Στιγμές με παίκτες και θεατές να τραγουδούν τον ύμνο τους. Να δούμε τι θα γίνει. Juan Inbeón. Λίγιασον ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Θα του σφυριχτεί το offside εδώ, οπότε σταματάει και η φάση. Λι Καν Ιν καλπάζει από τα δεξιά, προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Ωραία, ψάχνει την κάθε την πάσα. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Μοχίκα. Juan Inbeón. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Λέρμα. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Λίγιασον. Λι Καν Ιν. Χουάν Χι Τσαν. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Ήταν τόσο άγγια η μεγάλη περιοχή, πραγματικά είναι τζάπα κόπος να βγάζει σέντρες. Εκτός βέβαια και αν περιμένεις καν αυτογκόλ. Έως τώρα βλέπουμε ένα παιχνίδι στρατηγικής, σαν σκάκι θα λέγαμε, όπου κανείς ακόμα δεν κουνάει τα σημαντικά του πίνια. Περιμένει πάσα, ευκαιρία για αντεπίθεση.
Θα διαπεράσει την άμυνα. Σε πολύ πλεονεκτικό. Σον! Αυτή η παλιά ήταν πραγματικά άψογη. Εκμεταλλεύτηκε με τον καλύτερο τρόπο τον κενό χώρο. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε το ίδιο και για το τελείωμα. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Είναι σε Σον! Αυτός ο παίκτης μπορεί πραγματικά να σπείρει τον πανικό στα αντίπαλα καρέ. Σε εκείνο το σημείο με την μπάλα στα πόδια είναι σαν να παγώνει ο χρόνος υπέρ του. Και οι αντίπαλοι απλά να τον παρακολουθούν, δεν μπορεί να αντιδράσουν. Δίας πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος εδώ, αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση και να διώξει. Λίγια Εσούμ και τροφοδοτεί προς τα μπροστά. Αλλάζει παιχνίδι. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Αλλαγή παιχνιδιού. Λι Καν Ιν. Πολύ φτωχός μέχρι τώρα ο απολογισμός των γκολ στο παιχνίδι. Για να δούμε αν θα αλλάξει κάτι. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δεν ήταν άσχημη σέντρα, αλλά η άμυνα εδώ ήταν καταπληκτική. Δεν άφησαν κανένα μαρκάριστο. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Τελικά ο αντίπαλος θα κερδίσει σε αυτή τη μονομαχία. Μπορεί να ήταν αλάμφαστη εδώ η άμυνα, αλλά σίγουρα οι αντίπαλοι θα επανέλθουν δρυμύτεροι. Λίγια Εσούμ. Χαμές Ροντρίγκες. Μοχίκα. Δίας. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας του. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Ξαναδοκιμάζει. Λι Καν Ιν. Ο γκολκίπερ ξέρει πολύ καλά ότι δεν είχε ελπίδες εδώ αν το σουτ πήγαινε μέσα. Θα ψάξει μακριά για συμπαίκτη. Αν και ξεκίνησε καλά η επιθετική προσπάθεια, τελείωσε άδοξα. Αυτός ο παίκτης είναι μεγάλη ψυχή. Δεν διστάζει να τα βάλει με όποιον βρει μπροστά του. Ωραία. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Λι Καν. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ψάχνει για συμπαίκτη του. Καλή προσπάθεια και δύναμη, αλλά το σουτ ήταν στο κέντρο. Πάντως έτσι είναι το ποδόσφαιρο, δεν σου βγαίνει πάντα αυτό που θέλεις. Ξανακερδίζει την μπάλα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα. Έπειτα από πίεση. Ο παίκτης δέχτηκε αντικανονικό μαρκάρισμα. Είναι φάουλ. Και βλέπει την κίτρινη κάρτα.
Αν και είμαστε ακόμα στο 0-0 και οι δύο ομάδες είχαν ευκαιρίες έως τώρα. Για να δούμε, θα καταφέρει κάποιος να σπάσει το 0? Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Δίας με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Σον Χεονγκ Μιν με τάκλινγκ δοκιμάζει να πάρει την μπάλα. Πολύ καλό τάκλινγκ. Δεν του άφησε περιθώρια αντίδραση. Χουάν Χιτσάν. Προς τα έξω. Δοκιμάζει την βαθιά παλιά. Διάβασε άριστα την κατάσταση και κατάφερε να κόψει. Λίγο πριν ο αντίπαλος απειλεί στο τέρμα τους. Και ακούγεται το σφύριγμα της λήξης του πρώτου ημιχρόνου. Και οι δύο ομάδες πάνε στα αποδυτήρια με πολύ τροφή για σκέψη. Δεν έκαναν κάτι πολύ άσχημα, αλλά ούτε και πολύ καλά. Σίγουρα βοηθάει πολύ μια ομάδα, στην ψυχολογία της κυρίως, να κλείνει το πρώτο ημίχρονο έτσι εντυπωσιακά. Θα πρέπει βέβαια να διατηρήσει τη συγκέντρωσή της και στο δεύτερο μέρος, μπαίνοντας στον αγωνιστικό χώρο με το ίδιο πάθος και την ίδια ένταση. Το μάτς είναι ισόπαλο 0-0. Ελπίζουμε να δούμε κάποια γκολ στο δεύτερο μέρος. Για να ξεκινήσει και το δεύτερο μισό του αγώνα. Η Νότια Κορέα παίζει καλά, με πολλές ευκαιρίες και κρατά διάφορα θετικά από το πρώτο μέρος. Αν συνεχίσουν έτσι, νομίζω είναι θέμα χρόνου να πάρουν αυτό που θέλουν. Χαμές Ροντρίγκες. Χαμές Ροντρίγκες αναγνωρίζει το λάθος του σε αυτήν τη φάση. Νομίζω πως απλά δεν του βγήκε. Τίποτα παραπάνω. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Δίας. Επιχείρησαν μια καλή προσπάθεια οι αντίπαλοι, αλλά αυτός καραδοκούσε και έκοψε πάρα πολύ έγκαιρα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Τη στέλνει προς το κέντρο της άμυνας. Σουτάρει με δύναμη. Δεν τη βρήκε όπως ήθελε. Αδικαιολόγητος. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του, πολλές επιλογές, αλλά κατάφερε και αστόχησε. Από ό,τι βλέπουμε, ο διαιτητής ψάχνει τις κάρτες του και τελικά τον παρατηρεί με κίτρινη κάρτα. Δίας ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Λίγια Εσού. Χουάν Ιν Μπέομ. Χουάν Ιν Μπέομ κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Πάνω στην ώρα. Ήρθε σαν από μηχανής θεός και έκοψε αποσοβώντας μια πολύ δύσκολη για αυτούς κατάσταση. Τη στέλνει μακριά. Κόρτοβα. Μοχίκα πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Κόρτοβα. Κάνει ένα σουτ. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο.
Σον Χιονγκ Μιν και τη στέλνει προς τα αριστερά. Μακρινή πάσα. Η ομάδα σαν να δυσκολεύεται να κυκλοφορήσει σωστά την μπάλα. Και βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Δίας. Θα του σφυριχθεί φάουλ αυτή η ενέργεια. Τώρα έχουμε αλλαγές και από τις δύο πλευρές. Απογοητευτικό παιχνίδι, τουλάχιστον στο αποτέλεσμα. Ακόμα στο 0-0 είναι. Λίγια Εσούν. Wang In Beom. Wang In Beom. Λίγια Εσούν. Κάνει έξυπνη κίνηση, δίνοντας ύψος στην μπάλα. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Και άλλη ευκαιρία. Πάρα πολύ ωραία και ομαδική δουλειά εδώ. Βλέπουμε πόσο γρήγορα πέρασαν από την άμυνα στην επίθεση, απλά και αποτελεσματικά. Θεωρώ πολύ πιθανό βέβαια αυτό που εμάς μας φαίνεται απλό να έχει δουλευτεί αμέτρητες ώρες στην προπόνηση. Μπράβο στον προπονητή που πίστεψε στον παίκτη του και αυτός που το ανταπέδωσε. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Άλλοι κλωτσάνε για ώρες την μπάλα χωρίς αποτέλεσμα και αυτός με το που μπήκε μέσα βρήκε δίκτυα. Κατάφεραν και πέτυχαν το πρώτο, αλλά πάρα πολύ σημαντικό γκολ. Η ομάδα ξέρει καλά τι θέλει και το αποδεικνύει με έργα. Αυτός είναι καλός ιονός για το θεσμό. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Εδώ βλέπουμε πως τους σταμάτησαν έγκαιρα. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Αποδεικνύουν πόσο συμπαγής ομάδα είναι σε κάθε σημείο του γηπέδου. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίχτη του εδώ. Χαμές Ροντρίγκες. Με αυτή την
παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Βλέπει την μπάλα. Λίγο καλύτερη να ήταν αυτή η παλιά και τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά τώρα. Αυτές οι παλιές πρέπει να είναι ακριβίας, αλλιώς δεν έχουν καμία τύχη. Τώρα μια σέντρα προς την περιοχή. Ανακτά και πάλι την μπάλα. Βγάζει την παλιά. Σίγουρα αξίζει πολλά μπράβο για τη θέληση που δείχνει. Οι περισσότερες ομάδες μάλλον θα κλείνονταν πίσω, αρκούμενες στο υπάρχον σκορ. Ψάχνει την κάθετη πάσα. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Λέει όχι σε αυτή τη φάση. Λίγια Εσούμ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Σον! Η βολή δεν ήταν αυτή. Αυτή είναι τώρα. Απίστευτο! Πολύ σημαντικό αυτό το προβάδισμα των δύο τεμάτων. Είναι από αυτά τα σουτ που απλά κάνεις στην άκρη για να μην σε πετύχει πάλι. Έτεινε την μπάλα ιδανικά με το Ντεπιέ και γι' αυτό βρήκε τόσο ισχυρό το σουτ. Εκεί ο Πορκέρο δεν μπορεί να κάνει τίποτα πια. Ο έλεγχος του μάτς αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Χαμές Ροντρίγκες. Μοχίκα. Είναι ευκαιρία. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Σον Χεον Μιν. Πολύ ζώρικη επέμβαση. Λίγια Εσούμ. Wang Inbeon. Επιχειρεί την παλιά. Καταλογίζεται offside σε αυτή τη φάση. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Η πίεση που του άσκησε σε αυτό το μαρκάρισμα θα τον κάνει να παραπατήσει. Χαμές Ροντρίγκες. Θα στείλει δίπλα του την μπάλα. Επιχειρεί το σουτ. Μάλιστα, το μάτς παίρνει φωτιά τώρα. Μάλλον πάμε για φινάλε Grand Guignol.
νίκη πλέον είναι εξασφαλισμένη, εκτός από κάποιο πολύ μεγάλο απρόπτο. Πρέπει να παίξουν πιο γρήγορα. Ο χρόνος δεν κυλάει υπέρ τους. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Λίγια Εσούν. Λίγια Εσούν. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Λέρμα θα βάλει το πόδι του εδώ. Και κέρδισαν φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο μπορεί και να αποδειχθεί ότι είναι το τελευταίο σε αυτό το παιχνίδι. Θα μπορούσε εύκολα να είχε δει την κάρτα. Όμως ο διαιτητής αποφάσισε να είναι ποιητής. Σχεδόν απαγορευτική η γωνία εδώ για απευθείας εκτέλεση. Και είναι ελεύθερο. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Την κόβει. Με δύναμη το σουτ. One in πλέον. Και ναι, είναι το τελευταίο σφύριγμα στο παιχνίδι. Νίκη λοιπόν στη φάση των 16 και θα πρέπει να αρχίσουν να σκέφτονται τη μάχη για μια θέση στους ημιτελικούς. Πώς θα συνόψιζες, Γιώργο, το σημερινό παιχνίδι? Αν και σήμερα τα πράγματα ήταν λίγο πιο ζόρικα από ό,τι τα σχεδίαζαν, τελικά πέρασαν το τεστ και αυτό μόνο καλό μπορεί να τους κάνει. Όποιος βρεθεί στο διάβα τους σίγουρα θα έχει δύσκολο έργο. Και εδώ τελειώνει η απόψινή μετάδοση. Πολλές ευχαριστίες στον Γιώργο Θαναελάκη. Πλέον δεν υπάρχει άλλος χρόνος εδώ. Ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς.